Tom Jackson. Hello. Γεια σας. Χαίρομαι που σε έχουμε εδώ κοντά μας. Ευχαριστώ, είναι ευχαρίστησή μου. Στον Ιερό Βράχο από τις εκδόσεις Χατζηλάκος. Είναι μια νέα συνεργασία με ένα μυθιστόρημα που έχει γράψει. Ο αγγλικός τίτλος Devil's Legacy. Λοιπόν, αγαπητέ Τόμ, εργάστηκε σαν τραπεζίτης στο Μάντσεστερ, στην Αγγλία, μέχρι το 1976, όταν δέχτηκες μετάθεση στην Ελλάδα. Από τότε όχι μόνο ζεις εδώ, αλλά έχεις κάνει μια ωραία οικογένεια και πρόσφατα έγινες παππούς. Τι ήταν αυτό που σε κράτησε στην Ελλάδα καταρχήν? Είναι πολύ απλό, πράγματι, η αγάπη. Αφού του έφτασα στην Ελλάδα, σύντομα συνάντησα τη μελλοντική μου σύζυγο Φλόρα και μέσα σε ένα χρόνο παντρευτήκαμε και αποφάσισα να ζήσω στην Ελλάδα. Είμαι πολύ ευτυχισμένος και περήφανος να αποκαλώ την Ελλάδα σπίτι μου. Έκανες την πρώτη σου προσπάθεια γράφοντας μια μικρή ιστορία σε νεαρή ηλικία. Από τότε έχεις γράψει επαγγελματικά άρθρα για ναυτιλιακά περιοδικά και εφημερίδες. Θα μπορούσε να πει κανείς ότι είσαι ένας φιλόδοξος συγγραφέας από την παιδική σου ηλικία. Νομίζω ότι έγραψα το πρώτο μου σύντομο διήγημα όταν ήμουν 10 ετών. Και νομίζω ότι το πάθος μου εξελίχθηκε εξαιτίας του διαβάσματος. Η προτίμησή μου είναι χωρίς αμφιβολία μια ποικιλία από περιπέτεια, μυστήριο, έγκλημα. Μου αρέσει να διαβάζω Λάντλουμ, Φορσάιθ, Άγκαθα Κρίστη, Άλιστερ Μακλίν. Αλλά επίσης έχω πάθος για ιστορικούς μυθιστοριογράφους όπως η Τζέιν Όστιν και μάλιστα το υπερηφάνεια και προκατάληψη είναι το αγαπημένο μου. Αυτό που με εμπόδιζε από το να γράφω ήταν η δουλειά. Μόνο όταν συνταξιοδοτήθηκα ήταν δυνατόν να ασχοληθώ με το γράψιμο και τότε ήταν που ήταν δυνατόν να αναπτύξω το πάθος μου και βασικά να κάνω αυτό που ήθελα από την αρχή. Είναι επίσης φοβερά ενδιαφέρον για εμάς τους Έλληνες πώς άρχισες το ταξίδι σου να εξερευνήσεις την ιστορία της χώρας μας. Πριν πολλά χρόνια παρακολούθησα ένα συνέδριο εδώ στην Αθήνα, στο Ζάπιο, σχετικά με την επιστροφή των μαρμάρων του Παρθενώνα. Ο κύριος ομιλητής ήταν ο Ζιλ Ντασέν. Διέγειρε την περιέργεια και το ενδιαφέρον μου σχετικά με τα ακριβή γεγονότα γύρω από την αφαίρεση των μαρμάρων 200 χρόνια πριν. Έτσι άρχισα τη δική μου έρευνα. Αυτή η έρευνα με οδήγησε στο συμπέρασμα ότι τα μάρμαρα μετακινήθηκαν παράνομα τότε. Ο πράκτορας του Έλγιν εδώ στην Αθήνα ήταν ο Φίλιπ Χαντ και έδωσε αποδείξεις στην Επιτροπή της Βουλής των Κοινοτήτων το 1816 για τις δραστηριότητες του εδώ στην Αθήνα. Είναι ξεκάθαρο από την κατάθεσή του ότι ήταν ικανός να πείσει τους Οθωμανούς και να του επιτρέψουν να μετακινήσει τα μάρμαρα με ένα συνδυασμό εξαπάτησης, απειλών και δωροδοκιών. By a combination of cajolery, threats, and bribery. So I said to myself, what can I do to try to rectify the errors of our ancestors, the British ancestors, that is. Έτσι είπα στον εαυτό μου, τι μπορώ να κάνω για να προσπαθήσω να διορθώσω τα λάθη των προγόνων μας. Οπότε πώς θα προσέγγιζα αυτή τη μυθοπλασία? Η πρώτη ιδέα που είχα ήταν να ταξιδέψω πίσω στο χρόνο και να αλλάξω την ιστορία. Αλλά αυτό είναι λίγο κλισέ και έχει παραγίνει από την εποχή του Wells. Έτσι σκέφτηκα μια πλοκή εξετάζοντας κάθε δυνατό γεγονός που προέκυπτε σχετικά με τα μάρμαρα του Παρθενώνα εδώ και 200 χρόνια από την εποχή που μετακινήθηκαν από την Ακρόπολη μέχρι και σήμερα. Μετά εξέτασα ανθρώπους, γεγονότα που θα μπορούσα πιθανόν να συνδέσω με τη μετακίνηση των μαρμάρων και μετέπειτα γεγονότα που προέκυψαν σχετικά με τα μάρμαρα. Λοιπόν, αποφάσισες να προσεγγίσεις το διχαστικό θέμα της επανένωσης των ελληνικών μαρμάρων. Πες μας λίγα λόγια σχετικά με το βιβλίο σου και ποιο είναι το πιο κρυφό συστατικό από τη δική σου πλευρά που κάνει τη δουλειά σου να ξεχωρίζει. Είχα μια πρόχειρη πλοκή και πίστευα ότι μπορεί πιθανόν ίσως να δουλέψει και αυτό είναι το πώς έγραψα τη συνωμοσία στον Ιερό Βράχο και πώς είναι μια περιπέτεια, μυστήριο βασισμένο στο σήμερα με αναφορές στο 18ο, 19ο και 20ο αιώνα. Προσπάθησα να χτίσω ένα μυθιστόρημα που να έχει νόημα, που ο κόσμος να το αγαπήσει, αλλά αυτό ταυτόχρονα και κατά τη διάρκεια του διαβάσματος να διευρύνει τη φαντασία και συγχρόνως να παραμείνει πιστευτό. And yet at the same time wouldn't breach credulity.
Ασχολήθηκα ένα χρόνο περίπου να σκέπτομαι ιδέες και 2 με 3 χρόνια να γράψω το μυθιστόρημα. Πολύς χρόνος για να γίνει αυτό. Γιατί είναι ένα πολύ σύνθετο μυθιστόρημα. Γεωγραφικά, ο κύριος τόπος είναι η Ελλάδα, παρά το ότι υπάρχουν αποσπάσματα στο Λονδίνο, Παρίσι και Νέα Υόρκη. Η δομή είναι σύνθετη γιατί παρά το ότι αναφέρεται στο σήμερα, έχουμε αναφορές στο παρελθόν. Έτσι, κάθε κεφάλαιο, η πρώτη σκηνή είναι μια αναφορά στην ιστορία που προσπαθεί να εξηγήσει και να ξεκαθαρίσει τι συνέβη και να εξηγήσει το μυστήριο του σήμερα. Χωρίς να πω σε πολλές λεπτομέρειες και να αποκαλύψω την ιστορία, βασικά περιφέρεται γύρω από τη Βρετανική κυβέρνηση που προσπαθεί να διαλευκάνει τα τρομερά μυστήρια που ξεσκέπασαν το κουτί της Παντόρας, το οποίο φυλασσόταν στο Βρετανικό Μουσείο για πάνω από 100 χρόνια και κάνοντας αυτό να επιστρέψουν τα μάρμαρα στην Ελλάδα μέσα σε 6 μήνες. Η επιτυχία πρέπει να επιτευχθεί ενάντια σε ένα φόντο συνεχούς προδοσίας, ανταγωνισμού από ένα δισεκατομμυριούχο Αμερικανό συλλέκτη και την ανάμειξη της ελληνικής μαφίας. Ένας περίεργος ομφάλιος λόρος υπάρχει στο μυθιστόρημα που συνδέει τα μάρμαρα του Παρθενώνα με τον Οθωμανό κυβερνήτη της Αθήνας, τον Τζακ τον Αντεροβγάλτη, τον Βίνστον Τσόρτσιλ, τον Τιτανικό, τον Ναπολέοντα Βοναπάρτη, τη Βρετανική βασιλική οικογένεια, ένα σκοτεινό Ιταλό καλλιτέχνη του 18ου και 19ου αιώνα και ένα κοάλα. Για να ανακαλύψεις τα πάντα πρέπει να διαβάσεις το βιβλίο. Λοιπόν, έχεις αφιερώσει τον εαυτό σου σαν να είναι ηθική υποχρέωσή σου να δεις δικαιοσύνη στην επιστροφή των γλυπτών του Παρθενώνα στο δικαιωματικό σπίτι, το νέο μουσείο της Ακρόπολης. Πιστεύεις πραγματικά ότι ένα δυναμικό, ενδιαφέρον μυθιστόρημα, όπως η συνωμοσία στον Ιερό Βράχο, πιθανότατα συνδυασμένο με άλλες υπερασπιστικές δράσεις, θα μπορούσε τελικά να έχει ένα αρκετά δύσκολο αποτέλεσμα για να κάνει την επιστροφή των μαρμάρων δυνατή? Όλα αυτά τα χρόνια η Βρετανική κυβέρνηση έχει προβάλει πολλές διαφωνίες για να κρατήσει τα μάρμαρα στο Λονδίνο. Η πλειοψηφία αυτών των διαφωνιών έχει καταρριφθεί. Προς το παρόν αυτό που λένε είναι βασικά ότι το Βρετανικό Μουσείο κατέχει αυτά τα μάρμαρα για το καλό του κόσμου. Πιστεύω ότι η άποψη της Βρετανικής κυβέρνησης και του Βρετανικού Μουσείου είναι πολύ απλή. Είναι η παλιά αγγλική παροιμία. Κατοχή είναι τα 9 δέκατα του γνώμου. Τα έχουν και θα τα κρατήσουν. Πιστεύω ότι πρέπει να αλλάξουμε τη φιλοσοφία της επίθεσης εναντίον του Βρετανικού Μουσείου και της Βρετανικής κυβέρνησης. Ως Έλληνες εννοείς? Ως Έλληνες. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να διαγείρουμε ένα εσωτερικό κίνημα εντός Αγγλίας, έτσι ώστε να είναι ο αγγλικός λαός που ζητά την επιστροφή των μαρμάρων του Παρθενώνα. Και πώς θα επιτευχθεί αυτό? Είναι δύσκολο, συμφωνώ, αλλά πρέπει να ενημερώσουμε τους Βρετανούς. Δεν είναι να πατρονάρω, αλλά ο Βρετανικός λαός είναι κατά βάση λογικός. Μόλις καταλάβουν τον τρόπο με τον οποίο τα μάρμαρα μετακινήθηκαν, ο τρόπος με τον οποίο η Βρετανική κυβέρνηση τα αγόρασε και τα έδωσε στο Βρετανικό Μουσείο, τα λανθασμένα επιχειρήματα που έχουν προωθήσει όλα τα χρόνια για να παραμείνουν τα μάρμαρα στην Αγγλία και η έντονη επιθυμία και ανάγκη του ελληνικού λαού να πάρει πίσω τα μάρμαρα, τότε πιστεύω ότι μπορούμε να κινητοποιήσουμε τον αγγλικό λαό. Τότε μπορούμε να βελτιώσουμε το ενδιαφέρον, να κινήσουμε, να ενεργοποιήσουμε τον κόσμο, έτσι ώστε να ασκήσουν πίεση στη Βρετανική κυβέρνηση εκ των έσω για να στείλουν τα μάρμαρα πίσω στην Ελλάδα. Θεωρώ ότι η συνωμοσία στον Ιερό Βράχο είναι το δικό μου καλύτερο μέσο για να βοηθήσω στην εκστρατεία για την επιστροφή των μαρμάρων του Παρθενώνα. Νομίζω ότι η δυναμική λογοτεχνία και η τηλεόραση και ο κινηματογράφος έχουν μεγαλύτερη απήχηση στον κόσμο, στην κοινωνία, σήμερα από οποιοδήποτε στεγνό ντοκιμαντέρ ή ομιλίες. Ευχαριστώ και εγώ πολύ και για τη δυναμική σου προσέγγιση και για το συναίσθημα που έχεις για την επιστροφή των ελληνικών μαρμάρων και ελπίζω πως όλο αυτό θα πραγματοποιηθεί. I'm sure it will. Thank you very much.